και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Την ειρήνη του Κυρίου δεηθούμε. Και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, ελέησον. Εν της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτων και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιών των εν αυτών του Κυρίου δεηθούμε. Επισκόπου ημών Γεωργίων, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστόν Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, ελέησον. Υπέρ του εξεβούς ημολέτους, πάσης ατής και εξουσίας εν αυτόν, και του καταξήραν θάλασσαν και αέρα, φιλοχρίστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, ελέησον. Υπέρ της πόνεως ταύτης, πάσης πόνεως χώρας, και των πίστη οικούντων εν αυτές, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, ελέησον. Εν εκκλησίας αέρων, εφωνίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, ελέησον. Εκπλεόντων, οδηπορούντων, νοσούντων, καμνάτων, εκμαράτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθούμε. Υπέρ του Χριστίνε ημάς, από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και θανάτης, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διακίνευσον ημάς ο Θεός της συγχώρητη. Κύριε, ελέησον. Της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξουν, θεσπίνης ημών Θεοτός,
τους γένους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεόν παρακόμεθα. Επίπλεψον επί μας και επί των Άγιων οίκων τούτων, και ποιήσουν ετοιμών και των συνεχομένων ημίν, πλούσια τα ελέησον και τους εκτιμούσουν. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιόν και το Αγίο Πνεύμα την ηγέαιν, και εις τους αιώνας των αιώνων.